Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Η σημερινή μας εκπομπή είναι αφιερωμένη στην υγεία και στο πρώτο και στο δεύτερο μέρος. Θα έχουμε μια υπέροχη εκπομπή γεμάτο με ευτήρες, γυναικολόγους, μωράκια. Όμορφα σήμερα θα περάσουμε να ξεκινήσουμε στο πρώτο μέρος της εκπομπής μας. Έχουμε καλεσμένο μας στο Ένθετο Υγεία και Πρόληψη τον κύριο Γεώργιο Καναβάκη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Με ευτήρας γυναικολόγος, όπως υποσχεθήκαμε να έχουμε στην εκπομπή μας. Πολύ όμορφο επάγγελμα αυτό. Με πολλά χαμόγελα θα έλεγα τις περισσότερες φορές για τις μητέρες. Και ένα θέμα που θα συζητήσουμε σήμερα αφορά την προγεννητική διάγνωση. Κάτι το οποίο είναι πολύ σοβαρό θα έλεγα και πρέπει να το υποστηρίξουμε λίγο. Όπως επίσης θα μιλήσουμε και για τη λίμωξη του γεννητικού συστήματος από τον ιό HPV. Μάλιστα, ακριβώς. Να ρωτήσουμε, σαν θέμα έτσι, έχουμε μεν την προγεννητική διάγνωση, αλλά τι σημαίνει η προγεννητική διάγνωση, πώς ξεκινάμε, τι είναι αυτό, η προγεννητική διάγνωση? Μάλιστα. Η προγεννητική διάγνωση αφορά την διάγνωση των συγγενών ανομαλιών, δηλαδή των ανομαλιών που συμβαίνουν εκγενετής που λέμε, οι οποίες βέβαια προκαλούν σοβαρά προβλήματα, όπως καταλαβαίνει κανείς, στα παιδιά που γεννιούνται, και γι' αυτό το λόγο έχει αναπτυχθεί η προγεννητική διάγνωση μέσω του υπερηχογραφήματος. Να σημειώσουμε ότι στο γενικό πληθυσμό οι συγγενείς ανομαλίες, οι ανομαλίες κατά τη διάπλαση, αφορούν το 3% των παιδιών. Δηλαδή είναι ένα σημαντικό ποσοστό αν το θεωρήσει κανείς. Ενώ με τη βοήθεια του υπερηχογραφήματος, του εξειδικευμένου υπερηχογραφήματος, το ποσοστό αυτό μπορεί να πέσει στο 1%. Επομένως αντιλαμβάνεται κανείς ότι σημαντικό μέρος των νόσων μπορεί να απεικονιστεί, να διαγνωστεί εγκαίρως. Είναι πολύ σημαντικό η πρόληψη τελικά, να μπορεί κάποια... Αυτό όλες οι μητέρες, όλες οι μέλουσες μητέρες πρέπει να το κάνουν, να ξεκινάμε με αυτή τη λογική και με αυτόν τον τρόπο. Ναι, συνιστάται να γίνεται σε όλες τις έγκυες γυναίκες, ξεκινώντας από το πρώτο τρίμηνο και ακολούθως ως το δεύτερο τρίμηνο. Δύο διαφορετικά υπερηχογραφήματα δηλαδή. Ναι. Το ένα αφορά την αυγενική διαφάνεια κυρίως. Που είναι και η επόμενη ερώτησή μας για το τι είναι ακριβώς αυτή η αυγενική διαφάνεια, να μας δώσει περισσότερες πληροφορίες. Η αυγενική διαφάνεια αφορά στον υπερηχογραφικό έλεγχο του πρώτου τριμήνου της κύησης, δηλαδή γίνεται μεταξύ 11ης και 14ης εβδομάδος. Και να διακόψω γιατί εδώ έχουμε και μία εικόνα κάρτα η οποία θα περάσει στους δέκτες των τηλεθεατών για να εξηγήσουμε λίγο το θέμα. Συνεχίζουμε, ναι, γιατρέ. Γίνεται μεταξύ 11ης και 14ης εβδομάδος της κύησης. Και η αυγενική διαφάνεια συνδέεται με την πρώιμη ανίχνευση του συνδρόμου Down. Ναι. Το σύνδρομο Down, όπως αντιλαμβάνεται κανείς, αποτελεί μεγάλο κοινωνικό πρόβλημα. Αφορά στο γενικό πληθυσμό 1 στις 800 γεννήσεις και συνδέεται με την ηλικία. Δηλαδή, όσο μεγαλύτερη είναι η ηλικία της μητέρας, τόσο αυξημένες οι πιθανότητες. Για να το καταλάβει κανείς αυτό, μια κοπέλα 20 ετών έχει πιθανότητες να γεννήσει ένα παιδί με σύνδρομο Down 1 στις 2.000, ενώ μια γυναίκα 40 ετών η πιθανότητά της είναι 1 στις 100. Ανεβαίνει η πιθανότητα. Ναι. Δραματικά θα λέει κανείς. Επομένως έχουμε αναπτύξει την πρώιμη διάγνωση με την αυγενική διαφάνεια που γίνεται στο πρώτο τρίμηνο. Εδώ θα έλεγα ότι θέμα κληρονομικότητας δεν παίζει αυτό, δηλαδή για το σύνδρομο Down που είπαμε έτσι λίγο μπορεί να είναι μια επόμενη ερώτηση και σκέψη. Στην πλειονότητα των περιπτώσεων δεν είναι κληρονομική πάθηση, δηλαδή δεν αφορά τα γονίδια μας. Σε ένα μικρό ποσοστό βέβαια μπορεί να συμβαίνει και αυτό με την ισόρροπη μετάθεση όταν λέμε στους γονείς. Βέβαια η πλειονότητα δεν είναι κληρονομούμενη, δεν αφορά δηλαδή τα γονίδια του οργανισμού. Μάλιστα. Όσον αφορά τώρα το υπερηχογράφημα δευτέρου επίπεδου, εκεί τι ακριβώς γίνεται? Στο υπερηχογράφημα δευτέρου επίπεδου που γίνεται μεταξύ 20ης και 23ης εβδομάδος, δηλαδή στο δεύτερο τρίμηνο της κύησης, γίνεται ο αναλυτικός έλεγχος της ανατομίας του εμβρίου. Ναι. Ξεκινώντας από το κεφάλι και προχωρώντας όλα τα συστήματα και όργανα που μπορούν να απεικονιστούν στο υπερηχογράφημα, προκειμένου να διαγνώσουμε πάλι σε πρόωρη φάση της κύησης ένα πρόβλημα. Όσον αφορά τώρα την αμνιοπαρακέντηση, σε αυτή τη φάση της αμνιοπαρακέντησης πρέπει να δώσει ο γιατρός κάποια εντολή για να γίνει. Πώς κινείται αυτή η διαδικασία? Ναι. Και να μιλήσουμε λίγο και για τη βιοψία της χοριακής λάχνης. Μάλιστα. Όταν δούμε ότι η αυγενική διαφάνεια στο πρώτο τρίμηνο είναι αυξημένη,
τότε πρέπει να κάνουμε ένα επεμβατικό έλεγχο για να δούμε αν όντως το έμβριο πάσχει από σύνδρομο Down ή κάποια άλλη χρωμοσωμική πάθηση. Έτσι λοιπόν, με βάση την αυγενική διαφάνεια και τις πιθανότητες που θα μας δώσει, μπορούμε να συστήσουμε στη γυναίκα να προχωρήσει σε μια επεμβατική μέθοδο που είναι η βιοψία χοριακής λάχνης στο πρώτο τρίμηνο της κύησης και αντίστοιχα η αμνιοπαρακέντηση μετά τη 15η εβδομάδα. Το κάνουμε αυτό για να μην προσφέρουμε τις επεμβατικές αυτές μεθόδους σε όλες τις γυναίκες, κάτι που θα ήταν και δεν είναι ηθικό και αυξάνει βέβαια το κόστος υγείας και παρουσιάζει κάποιες ανεπιθύμητες ενέργειες τις οποίες θέλουμε να αποφύγουμε. Ακριβώς. Να μιλήσουμε λίγο για το Doppler. Είναι μια άλλη διαδικασία, ένα άλλο είδος εξέτασης που παρακολουθεί την κύηση. Εκεί τι γίνεται, τι συμβαίνει? Η Doppler υπερηχογραφία αφορά τον έλεγχο της αιμάτωσης γενικώς στα αγκία. Εμείς επικεντρωνόμαστε στο μευτικό υπερηχογράφημα, δηλαδή στα αγκία του ομφάλιου λόρου, του εγκεφάλου του εμβρίου και έμεσα έχουμε μία απεικόνιση της αιμάτωσης του πλακούντα. Ναι. Το Doppler μπορεί να αφορά βέβαια και τις μητραίες αρτηρίες στη γυναίκα, που μπορεί να μας δώσει ένα προγνωστικό δείκτη για το αν θα αναπτύξει προεκλαμψία στην κύηση, για το αν θα αναπτύξει μικρό σε βάρος έμβριο. Επομένως είναι ένας δείκτης που μας βοηθάει πάρα πολύ στον έλεγχο της ανάπτυξης του εμβρίου. Και παρακάτω νομίζω ότι υπάρχουν πολλά εξειδικευμένα τέτοιου είδους μηχανήματα και γίνονται πολλές εξετάσεις που προλαμβάνουν, θα έλεγα, πολλά που μπορούν να συμβούν σε μητέρα και σε παιδί. Να προχωρήσουμε λίγο να μιλήσουμε για μια εξέταση, ένα μευτικό υπερηχογράφημα 3D, 4D. Αυτό πού γίνεται, πότε γίνεται? Το 3D, 4D βέβαια είναι η καινοτομία στο υπερηχογράφημα τα τελευταία χρόνια, η οποία μας δίνει τρισδιάστατη απεικόνιση. Ναι. Όσον αφορά το 3D. Το 4D αφορά την τρισδιάστατη απεικόνιση στο χρόνο, δηλαδή κινούμενη τρισδιάστατη εικόνα. Για όλα αυτά που συζητάμε, έχουμε και τις κατάλληλες εικόνες οι οποίες περνάνε αυτή τη στιγμή από τους δέκτες και καταλαβαίνει ο κόσμος γιατί συζητάμε. Συνεχίστε. Το 3D υπερηχογράφημα είναι υποβοηθητικό στον υπερηχογραφικό έλεγχο της κύησης. Μπορεί να γίνει και στο πρώτο τρίμηνο, κυρίως αφορά το δεύτερο τρίμηνο και το τρίτο τρίμηνο, αλλά και από το πρώτο τρίμηνο μπορεί να μας δώσει διαγνωστικά στοιχεία πολύ χρήσιμα. Θα έλεγα ότι είναι αξιόπιστα όλα αυτά, σίγουρα βοηθάνε και μητέρα και βρέφος, μάλλον μωρό που βρίσκεται μέσα στην κοιλιά της μητέρας, να γίνεται μια σωστή ανάπτυξη και να έχουμε και εμείς μια καλή ισορροπία, ας πούμε, στην εγκυμοσύνη, θα έλεγα, για κάθε μητέρα που κάνει όλα αυτά. Τα μηχανήματα αυτά είναι τελευταίας τεχνολογίας, θα έλεγα, βρίσκονται σε δημόσια και σε ιδιωτικά κέντρα. Πώς μπορούμε να βρούμε κάποια τέτοια αξιόπιστα μηχανήματα, να πιστέψουμε ότι αυτό που μας δείχνει είναι το σωστό, ξέρουμε το δρόμο μας, ακολουθούμε μια καλή εγκυμοσύνη με ένα καλό αποτέλεσμα? Ναι, ο υπερηχογραφικός έλεγχος της κύησης μπορεί να γίνει και σε δημόσια νοσοκομεία και σε κάποια ιδιωτικά κέντρα. Βέβαια είναι γεγονός ότι χρειάζεται το υπερηχογράφημα, το μηχάνημα δηλαδή, να είναι τελευταίας τεχνολογίας. Αξιόπιστο. Ακριβώς, υψηλής ευκρίνειας, ναι, όπως λέμε, high resolution, ναι, για να ακριβώς να μπορούμε να διαγνώσουμε εγκαίρως και αξιόπιστα τις παθήσεις. Και νομίζω ότι στον Πλάτωνα υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια μηχανήματα, τα οποία αξιόπιστα και με ειλικρινή τρόπο δίνονται αποτελέσματα σωστά. Βεβαίως, ναι. Γιατί παίζει ρόλο και το μηχάνημα και ο εξετάζων, αυτός που εκτελεί την εξέταση. Ακριβώς, πρέπει και εκεί να δίνουμε βαρύτητα πάντοτε όταν πρόκειται να κάνουμε κάποιες εξετάσεις και για το πού θα πηγαίνουμε, είτε αφορά δημόσιο είτε αφορά ιδιωτικό χώρο. Ένα άλλο θέμα το οποίο είπαμε ότι σήμερα θα συζητήσουμε αφορά τον ιό HPV. Τι γίνεται εκεί? Είναι κάτι που αφορά και κοριτσάκια, συζητάνε οι μητέρες πότε να κάνουμε το εμβόλιο. Πείτε μας λίγα πράγματα. Ναι. Συνήθως το ευρύ κοινό δεν γνωρίζει, αλλά η λίμωξη με τον ιό HPV, ναι, του γενετικού συστήματος είναι η πιο συχνή σεξουαλικώς μεταδεδόμενη πάθηση. Είναι κάτι που δεν είναι ευρέως διαδεδομένο, αλλά είναι γεγονός. Βέβαια, στις περισσότερες περιπτώσεις ο ιός αυτός βρίσκεται στο γενετικό σύστημα και δεν δίνει συμπτώματα, δεν δίνει σημεία
της λίμωξης. Ανιχνεύεται όμως αυτό? Βεβαίως, μπορεί να ανιχνευτεί. Τα τελευταία χρόνια έχει αναπτυχθεί το DNA test για τον ιό, το οποίο μας δίνει τους 13 πιο συχνούς και πιο ογκογόνους, θα έλεγα, τύπους του ιού. Μάλιστα. Είπατε ογκογόνους. Υπάρχουν και ειδικές εξετάσεις που ανιχνεύουν θέματα καρκίνου, όλα αυτά μέσα σε... Ναι. Ο HPV συνδέεται με την ανάπτυξη του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας και γι' αυτό το λόγο έχουν αναπτυχθεί και εμβόλια κατά του HPV. Κυκλοφορούν 2 διαφορετικά εμβόλια από 2 διαφορετικές εταιρείες, τα οποία έχουν παρόμοια αποτελεσματικότητα, πολύ υψηλή αποτελεσματικότητα, και η καλύτερη ηλικία στην οποία συνιστάται να γίνονται είναι μεταξύ 12 και 14 ετών, δηλαδή πριν ξεκινήσουν τη σεξουαλική επαφή τα παιδιά. Αυτό το εμβόλιο, σαν μητέρα μιλάω τώρα, γίνεται και σε κορίτσια και σε αγόρια, γιατρέ? Όχι, προς το παρόν συνιστάται μόνο στα κορίτσια της προεφηβικής ηλικίας 12-14 ετών. Βέβαια μπορεί να γίνει μέχρι την ηλικία των 26 ετών, δηλαδή και αργότερα, αλλά το καλύτερο αποτέλεσμα στον πληθυσμό θα έχει ο εμβολιασμός ανάμεσα στην ηλικία αυτή, 12 με 14 ετών. Υπάρχουν επαναλήψεις σε αυτό το εμβόλιο? Γίνονται 2 επαναλήψεις, αν δεν κάνω λάθος? 3 δόσεις. 3 δόσεις μέσα σε 6 μήνες. Μέσα σε 6 μήνες. Ναι. Μέσα σε 6 μήνες γίνονται 3 δόσεις. Αυτό το εμβόλιο γίνεται από παθολόγο, από γυναικολόγο? Σε ποιο σημείο του σώματος γίνεται? Να μάθουμε λίγα περισσότερα πράγματα. Αυτό το εμβόλιο, αν μιλάμε για ένα κορίτσι της ηλικίας των 12 ετών, μπορεί να γίνει από το παιδίατρο, μπορεί να γίνει δηλαδή από τον οικογενειακό παιδίατρο. Ναι. Τώρα, όσον αφορά μια κοπέλα που έχει περάσει την εφηβεία, μπορεί να γίνει από τον γυναικολόγο. Τώρα, όσον αφορά την αποτελεσματικότητα, είπαμε ότι έχει πολύ υψηλή αποτελεσματικότητα. Δεν έχει ιδιαίτερες παρενέργειες, περισσότερο εμείς βλέπουμε ένα τοπικό ερεθισμό στο σημείο της ένεσης, η οποία συνιστάται να γίνεται στο δελτοειδή μη, εδώ στο χέρι, μπρατσάκι, στο μπράτσο γίνεται. Δεν έχει ιδιαίτερες παρενέργειες. Το πιο συχνό είναι ο τοπικός ερεθισμός στο σημείο της ένεσης. Και μια έχουμε και λίγο χρόνο ακόμα στη διάθεσή μας. Εμείς σαν μητέρες που έχουμε μικρά κορίτσια, τα οποία κορίτσια κάποια στιγμή πρέπει να επισκεφτούν ένα γυναικολόγο για κάποιους λόγους. Είτε γιατί έχουν τα πρώτα συμπτώματα, θα γίνουν γυναίκες σε λίγο. Ποια είναι η κατάλληλη ηλικία μια μητέρα να φέρει την κόρη της σε ένα γιατρό, και αν είναι γυναίκα ή άντρας, νιώθει η κοπέλα, νομίζω, άνετα και επιλέγει που θέλει να πάει? Ναι, η κατάλληλη ηλικία για να ξεκινήσει κάποια κοπέλα να επισκέφτεται το γυναικολόγο είναι η ηλικία στην οποία θα ξεκινήσει τις σεξουαλικές σχέσεις της. Τώρα, ηλικιακά βέβαια αυτό από κοπέλα σε κοπέλα, όπως αντιλαμβάνεστε, διαφέρει. Γι' αυτό και εμείς συνιστούμε με τη στιγμή που μια κοπέλα, από τη στιγμή που ξεκινάει σε σεξουαλικές σχέσεις, να επισκέφτεται το γυναικολόγο της. Και κλείνοντας τη σημερινή μας συζήτηση, γιατί έχουμε και ένα πολύ όμορφο βίντεο που θα κλείσουμε την εκπομπή αυτή σχετικό με μητέρες και μωράκια, θα ήθελα να δώσουμε κάποιες συμβουλές στις έγκυες γυναίκες πώς από το πρώτο τρίμηνο της εγκυμοσύνης πρέπει να έχουν την προσοχή τους, πού να την έχουν την προσοχή τους και πού να εστιάσουν περισσότερο. Στο πρώτο τρίμηνο της εγκυμοσύνης, βέβαια, η μήτρα είναι ακόμα μικρή, δεν έχει αναπτυχθεί ιδιαίτερα, δηλαδή είναι μέσα στην πιέλο. Επομένως, οι γυναίκες σε γενικές γραμμές στο πρώτο τρίμηνο μπορούν να έχουν λίγο πολύ τις δραστηριότητες που είχαν και πριν την εγκυμοσύνη, δηλαδή και μία ήπια άσκηση μπορούν να κάνουν και τις διατροφικές συνήθειες δεν χρειάζεται να μεταβάλουν. Και την εργασία τους, θα λέει κανείς, δεν χρειάζεται να την μεταβάλουν. Ναι. Από εκεί και πέρα, στο δεύτερο τρίμηνο της εγκυμοσύνης πρέπει να είμαστε πολύ πιο προσεκτικές. Από εκεί και πέρα, στο δεύτερο τρίμηνο, εξαρτάται η κάθε γυναίκα πώς βιώνει την εγκυμοσύνη. Άλλες γυναίκες πραγματικά δεν παρουσιάζουν κανένα ενόχλημα. Άλλες γυναίκες παρουσιάζουν τη γνωστή ναυτία, έμετους, δεν μπορούν να εργαστούν όρθιες για μεγάλο χρονικό διάστημα. Επομένως, εξαρτάται το πώς βιώνει κάθε γυναίκα την εγκυμοσύνη. Άλλοτε
περνάει, θα λέει κανείς, απαρατήρητη εγκυμοσύνη, άλλοτε προκαλεί κάποια προβλήματα. Και στο τέλος της εγκυμοσύνης, στο τελευταίο τρίμηνο, εκεί πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικές, θα έλεγα, ως μέλουσες μητέρες. Εκεί συνιστούμε την αποφυγή των άσκοπων μετακινήσεων, ιδιαίτερα με αεροπορικά ταξίδια. Με αεροπορικά, ακόμα και με αυτοκίνητα. Αλλαγή της πίεσης, ναι. Ακόμα και με αυτοκίνητα συνιστούμε την αποφυγή των άσκοπων μετακινήσεων, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι μπορεί να συμβεί κάτι το οποίο θα είναι πολύ δυσάρεστο για την εγκυμοσύνη. Πολύ σημαντικά όλα αυτά και νομίζω ότι και οι αιματολογικές εξετάσεις συμπεριλαμβάνονται μέσα στη διαδικασία όλων των εξετάσεων που πρέπει μια μητέρα μέλουσα μητέρα να προσέχει, και νομίζω ότι και αυτό σύμφωνα με την συμβολή του γιατρού και τις συμβουλές του πρέπει να γίνεται, αναμή να γίνονται και αυτές τις εξετάσεις. Οι εξετάσεις αυτές όσον αφορά το προγεννητικό έλεγχο γίνονται στο πρώτο τρίμηνο, στο οποίο εξετάζουμε εκτός από τον αιματοκρίτη, το ζάχαρο, την ουρία, εξετάζουμε αν υπάρχει κάποια πιθανή λίμωξη στο πρώτο τρίμηνο ή αν υπάρχει κάποια ιογενής μεταδιδόμενη νόσο στη μητέρα, όπως η υπατήτηδα, για παράδειγμα. Η υπατήτηδα, πολύ σημαντικό, να μην μεταδοθεί και στο έμβριο. Δεν ξέρω αν έχουμε κάτι άλλο να συζητήσουμε όσον αφορά την προγεννητική διάγνωση. Νομίζω ολοκληρώσαμε σήμερα το κεφάλαιο αυτό. Γιατρέ μου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Και κάπου εδώ θα πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα. Επιστρέφουμε σε λίγο, πάλι μωράκια θα έχουμε στο επόμενο μέρος της εκπομπής μας. Look at you, Private Hottie. Please, where's Ashley? Oh my gosh, I'm so sorry. Finally. Oh, I just got here a minute ago. Don't tell her that. We've got to milk the guilt. Unless, of course, you've got a good reason for being late. A good, hot reason. Girl, you all right? Yeah, I'm fine. I just came from the doctor. Is everything okay? Yeah. What? Nothing. Seriously, Ash, what is it? Okay, you're scaring us. No, it's not that. It's embarrassing. Come on, it's us. I have HPV. Oh my gosh! Wait, what's HPV? It stands for the human papilloma virus. The what? That's why they call it HPV. Is there anything they can do? I mean, you're not dying or anything, are you? She's not dying. It's an STI, a sexually transmitted infection. Oh, thank God. I mean, not thank God you have an STI, but, well, oh, you know. How'd you know you had it? I had a problem down there. Oh, come on, it's too humiliating. Oh, honey, remember when you made me laugh so hard I peed myself? That was humiliating. This is your health. There's nothing to be ashamed of. Okay, fine. I had bumps. They're actually called warts. It's a common symptom. Who'd you get it from? I'm not sure. Okay, that's a little trampy. I'm not sure, because the virus can remain in your body for a long period of time before any symptoms appear, if any appear at all. You know, they have a vaccine to prevent HPV. Well, yeah, I do now. But how'd you know? Because I got it. You had this HPV too? No, I got vaccinated. Did you know that at least 50% of all sexually active people will get HPV at some point in their life? And for women, the percentage is as high as 80%. Wait, 80%? Yeah, and sure, warts might be embarrassing, but more serious is that HPV is the leading cause of cervical cancer. You know, our bodies fight off the infection, but in some cases, the HPV virus can lead to other symptoms and most seriously, cervical cancer. The good news is the vaccine is really effective. That's why I got vaccinated. It's easy, just a series of 3 shots. Oh, I'm sorry, guys, but I gotta get to class. Oh, yeah, I need to go too. But I don't get it. You and Christopher have been together for, like, forever, and you guys don't mess around with anybody else. It doesn't matter. Just like Ashley, you might be infected with HPV and not even know it. Same with Christopher. That's why it's going to infect so many people. Unless you get vaccinated, which I wish I had. Why didn't you? I didn't know about it, and actually, even if I had, I probably would have thought I was too busy, or felt awkward about asking my doctor. More awkward than today? Not even close. Wow. Should I be getting this vaccine? I mean, is it safe? Absolutely. It's FDA approved. The risks are really low, and like I said, anything that can help prevent cancer, sign me up, girl.
But I don't even have a boyfriend. That doesn't matter. My doctor told me that the vaccine is recommended for girls as young as 11 or 12. It's to prevent getting the virus. You know, like a flu shot. Yeah, but how much is this gonna cost? You know, it's really affordable, and it's your health. You know, there's a great website called wordoncancer.org that I got a lot of great info from. Maybe I'll check it out. Definitely. We should both check it out. And Ash, glad you're gonna be okay. Thanks. See you, ladies. Hi, this is Tanya Robinson. I'd like to make an appointment to come in for a Pap test and an HPV vaccine. Oh, okay. Thanks. Β-Μέλια προσφέρει απλές και φυσικές λύσεις για την βελτίωση της υγείας και της ομορφιάς. Κέας Ξινή. Σπούδασε την ομορφιά. Εξειδικευμένα προγράμματα αισθητικής, κομμωτικής, μακιγιάζ, μανικιούρ πεντικιούρ, τατουάζ, μασάζ. Το Ρόδο και το Μύρο. Ο χώρος που η ομορφιά συναντά την τελειότητα. Αρώματα, μακιγιάζ, καλλυντικά. Επισκεφτείτε μας Ιουστινιανού 15 Θεσσαλονίκη. Επιστρέψαμε μετά το διάλειμμα, εδώ μαζί σας πάλι. Σήμερα τα θέματά μας, όπως σας είπαμε, αφορούν την υγεία και την πρόληψη. Τώρα πλέον, μετά το πρώτο θέμα που συζητήσαμε με τον γιατρό μας για την προγεννητική διάγνωση, συνεχίζουμε, αφού έχουμε το μωρό πλέον στα χέρια μας, έχουμε ένα νέο μωράκι, έχουμε φέρει εδώ κάποιους γιατρούς, οι οποίοι θα μας εξηγήσουν ένα συγκεκριμένο θέμα. Μόλις γυρνάμε από το μευτήριο, έχουμε φέρει μαζί μας καλεσμένους τον κύριο Μαυρίδη Παναγιώτη, νεογνωλόγο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Και την κυρία Γραμματικού Ντίνα, η οποία είναι ΜΕΑ. Καλησπέρα σας. Και το θέμα το οποίο θα συζητήσουμε σήμερα αφορά τις συμβουλές τις οποίες έχουμε για τη μητέρα και τη φροντίδα του νεογέννητου μόλις βγει από την κλινική το μωράκι μας. Πολύ ευχάριστα συναισθήματα, ξεκινάμε όμορφα, οι καινούργιες μητέρες έρχονται στο σπίτι με ένα μωράκι. Απλά μόλις κλείνει η πόρτα από το μευτήριο και μπαίνουμε στο σπίτι, αρχίζουν οι κολικοί, η πρώτη κολική του τριμήνου θα λέγαμε, οι οποίοι απασχολούν το κλάμα. Όλα αυτά είναι λίγο μπερδεμένα στις νέες μητέρες. Να τα εξηγήσουμε λίγο, γιατρέ μας. Αυτό που περιγράφεται είναι στην ουσία η κατάσταση των κολικών του πρώτου τριμήνου. Είναι μια σχεδόν φυσιολογική κατάσταση, συμβαίνει στα περισσότερα νεονά, ταλαιπωρεί τους γονείς, εκδηλώνεται μετά τις πρώτες μέρες από την επιστροφή από το μευτήριο. Τα νεογνά κατά κανόνα είναι ανήσυχα τις απογευματινές ώρες, μπορεί να συμβεί και κατά τη διάρκεια της σύτησης, μαζεύουν τα ποδαράκια τους, βρίσκουν μερικές φορές ανακούφιση στο στήθος της μητέρας. Αυτό μπορεί, η σύτηση δηλαδή, να είναι και ένας παράγοντας που θα δημιουργήσει ξανά έκκληση των κολικών. Είναι γενικά ένας φαύλος κύκλος που κουράζει τους γονείς. Πόσο κρατάει, 3 μήνες αυτό? 3 μήνες. Γι' αυτό και ονομάζονται. Είναι καλοήθης κατάσταση, δεν μας ανησυχεί, δεν χρειάζεται ιδιαίτερη αντιμετώπιση, εκτός από το ότι πρέπει να καθησυχαστούν οι γονείς, να καταλάβουν, να μπορούν να τους ξεχωρίσουν από κάποιο άλλο αίτιο του κλάματος του νεογνού, με βάση τις εκδηλώσεις που περιέγραψα πιο πριν, να ανακουφίσουν τον νεογνώ στην αγκαλιά, να φροντίσουν να είναι ζεστή η κοιλίτσα του, να το τοποθετήσουν σε μια θέση που θα είναι μπρούμητα πάντα στην αγκαλιά των γονιών, και με αυτόν τον τρόπο κάνοντας υπομονή χωρίς να χρειάζεται κάποια άλλη αντιμετώπιση. Εγώ θα έλεγα πάνω σε αυτό ότι ξεχωρίζουμε τα κοριτσάκια από τα αγοράκια, ότι οι κολικοί πιάνουν περισσότερο τα αγόρια, ας πούμε, γιατί είναι κάτι το οποίο ακούγεται κατά διαστήματα, ίσως στις παλιότερες γενιές. Δεν υπάρχει ιδιαίτερη επιστημονική τεκμηρίωση γι' αυτό. Ωραία. Επομένως, θα συνεχίσουμε, αφού λύσαμε και αυτό το θέμα, σχετικά με το μπάνιο του μωρού. Μερικά πράγματα να πούμε ό,τι αφορά μόλις γυρνάει από το νοσοκομείο, από την κλινική, που έχει τον αφαλό του δεμένο το μωράκι. Πώς πρέπει να το φροντίσει η μητέρα και ο πατέρας? Στην ουσία, αυτό που πρέπει να αποφύγουν είναι να μην πέσει νεράκι πάνω στο κολόβωμα πριν αυτό στεγνώσει. Στα περισσότερα μευτήρια, σε όλα δίνεται η οδηγία ότι πρέπει να γίνεται περιποίηση με ενόπνευμα τοπικά. Θα βοηθήσει αυτό στο να στεγνώσει ο εμφαλός πιο γρήγορα. Δεν πρέπει να βρέχετε το κολόβωμα, γιατί δημιουργούνται κακές συνθήκες υγιεινής τοπικά. Πρέπει να το αφήσουμε να αποπέσει τελείως και μετά στην ουσία θα μπορέσει να το περιποιηθούν. Αυτό δεν πρέπει να μας φοβίζει εμάς τις μητέρες. Ίσως σαν να κουμπάει κάποιο εσώρουχο εκεί να δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα. Νομίζετε εσείς ότι δεν υπάρχει? Δεν υπάρχουν προβλήματα, και μερικές φορές ακόμη και με κάποιες λιγότερο προσεκτικές κινήσεις των γονιών μπορεί να βρουν μια σταγόνα αίμα πάνω στο κολόβωμα και να τους τρομοκρατήσει.
Θέλει την προσοχή του αυτό, πρέπει να αναφερθεί, αλλά εφόσον δεν είναι κάποια αθρώα αιμορραγία, δεν θα πρέπει να το μοιραστεί. Κάτι που είναι πολύ δύσκολο και κουράζει τους γονείς είναι η ανησυχία του μωρού και ο ύπνος του μωρού. Εκεί τι γίνεται, τα έχουμε χάσει σαν μητέρες που τα ζήσαμε κι εμείς παλιότερα, αλλά και οι νέες μητέρες τι να κάνουμε, πώς το μωρό, πότε να κοιμάται, πότε να τρώει, λίγο μπερδεμένα τα πράγματα. Οι γονείς έχουν μερικές φορές προσδοκίες από τον νεογνώ, στις οποίες δεν μπορεί να ανταπεξέλθει. Δηλαδή, το νεογνώ έχει ένα δικό του πρόγραμμα τις πρώτες μέρες μετά το μεευτήριο. Ξυπνάει ουσιαστικά όποτε πεινάει. Δεν ακολουθεί το δικό μας το πρόγραμμα με την εναλλαγή ημέρα εγρήγορση και τη νύχτα ύπνος. Βέβαια, δεν πρέπει να χάνουμε κάθε ελπίδα. Στην αρχή το παιδί ξεκινάει με αυτό. Σταδιακά, πηγαίνοντας προς το μήνα και προς τους 2 μήνες, θα προσαρμοστεί στο πρόγραμμα των ενηλίκων, θα μεγαλώσει τα χρονικά διαστήματα του ύπνου το βράδυ και θα είναι πιο πολλές ώρες τη μέρα ξύπνου. Υπάρχει κάποια παρέμβαση που μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό. Στην ουσία, την ημέρα πρέπει στο σπίτι να υπάρχει φως, φυσιολογική δραστηριότητα και ένα λογικό επίπεδο θορύβου. Δηλαδή, δεν πρέπει να προσπαθούμε να κάνουμε ησυχία. Πολύ ησυχία βλάπτει και αυτό, ναι. Και το βράδυ, όταν θα ξυπνάει το νεογνώ αρχικά και ουσιαστικά θα ψάχνει να φάει, να το σιτίζει, να το θυλάζει η μητέρα μεν. Από την άλλη, να είναι οι κινήσεις της όσο πιο ήπιες γίνεται. Δηλαδή, χαμηλός φωτισμός, ψήθυρη και πολύ ήπιες κινήσεις. Με αυτόν τον τρόπο, πολύ ομαλά θα σμπρώξουμε ήπια το παιδάκι ώστε να ακολουθήσει το δικό μας πρόγραμμα. Και νομίζω ότι έτσι καταλαβαίνει και το μωρό, αν δεν ανάψουμε τα φώτα, να κεντρήσει το ενδιαφέρον του κάτι. Δηλαδή, έτσι το ξυπνάμε το μωρό. Το λογικό είναι να κρατήσουμε χαμηλούς τόνους, ησυχία, ώστε να καταλάβει το μωρό ότι πρέπει να ξανακοιμηθεί αφού φάει. Λογικά αυτό καταλαβαίνω εγώ. Αυτό. Σχετικά με τη θερμοκρασία του δωματίου και τον ντύσιμο του μωρού, κάποια πράγματα να πούμε, γιατί και εκεί λίγο υπερβολικά τον ντύνουμε το παιδί, γιατί φοβόμαστε, ή φοβόμαστε γιατί ντύνεται λίγο και μην μας κρυώσει, τι να κάνουμε. Ακούγονται πολλά εδώ πέρα. Υπάρχει μια φοβία στο να μην κρυώσουν τα παιδάκια. Στην ουσία, όταν λέμε κρύωσε κάποιος, είναι κάποια λίμωξη. Έτσι. Δεν φτάνει μόνο να εκτεθεί σε ψύχος, παίζει και αυτό το ρόλο του. Αλλά πρωτίστως, το νεογνώ για να κρυώσει πρέπει να έρθει σε επαφή με κάποιον ασθενή. Δηλαδή να έρθει σε επαφή με ιό ή μικρόβιο. Εμείς αυτό που πρέπει να κάνουμε για να το διατηρήσουμε το νεογνώ σε φυσιολογικές συνθήκες είναι αυτό που λέμε το ουδέτερο θερμικά περιβάλλον. Δηλαδή να μην ξοδεύει θερμίδες ενέργεια ούτε για να μην ανέβει η θερμοκρασία του, για να ανέβει η θερμοκρασία του όταν είναι ψυχρό το περιβάλλον, ούτε αντίστροφα όταν είναι πιο ζεστό το περιβάλλον να μην ξοδεύει ενέργεια για να διατηρήσει χαμηλή τη θερμοκρασία του. Το κριτήριο λοιπόν είναι τι ρούχα φοράνε οι ενήλικες εκείνη την εποχή, εκείνη τη μέρα, εκείνη την ώρα της ημέρας. Εκείνα τα ρούχα, ίσως ένα στρώμα παραπάνω, λόγω των ανεπαρκών μηχανισμών αυτορύθμισης του νεογνού. Παρ' όλα αυτά, η μαμά είναι το καλύτερο κριτήριο για το πόσα ρούχα πρέπει να φοράει το νεογνώ. Ακριβώς, αυτό θα έλεγα. Δεύτερο, μπορούμε να δούμε το νεογνώ όταν το ξεντύνουμε. Αν είναι πολύ κόκκινο, έχει κάνει εγκυοδιαστολή, σημαίνει ότι ζεσταίνεται το μωρό. Δεν είναι καλό αυτό, δεν το θέλουμε. Επίσης, μέσα από τα ρουχαλάκια του, από τα ποδαράκια του, καλυμμένα μέρη του σώματος, δηλαδή όταν πιάνουμε και νεκρία, σημαίνει ότι το νεογνώ προσπαθεί να εξασφαλίσει θερμότητα. Αυτό σημαίνει ότι πάει να κρυώσει. Σε δεύτερη φάση θα κρυώσει και ο πυρήνας του σώματος. Δεν θέλουμε να φτάσουμε εκεί. Το ντύνουμε το παιδί για να το φέρουμε σε ένα ουδέτερο περιβάλλον. Επομένως, η επαφή με το δερματάκι του είναι μια καλή λύση για να δούμε πώς πρέπει να το έχουμε εντύσει. Και σχετικά με την αγκαλιά, κάτι το οποίο μπορείτε να συμμετέχετε και οι δύο πάνω σε αυτό για να συνεχίσουμε το θυλασμό και με εσάς. Πρέπει να κρατάμε το μωρό μας αγκαλιά όταν κλαίει, όταν ξεσηκώνεται, να το παίρνουμε αγκαλίτσα. Είναι κακή συνήθεια. Είναι απαραίτητο. Είναι απαραίτητο. Μία από τις ανάγκες του παιδιού, εκτός από το να το ταΐσουμε, να το κρατήσουμε ζεστό, στεγνό, ήρεμο, είναι η αγκαλιά των γονιών στην προκειμένη. Είναι μια συναισθηματική ανάγκη, η οποία μπορεί τελικά ένα μωρό που κλαίει, του έχουμε λύσει φαινομενικά όλα τα προβλήματα και να κλαίει απλά επειδή θέλει την επαφή με τους γονείς. Είναι απόλυτα φυσιολογική κατάσταση. Ακούγεται η αντίθετη άποψη ότι το μωρό θα μάθει στην αγκαλιά. Κακομαθαίνει, θα έλεγα μερικές φορές, γιατρέ, το μωρό. Ίσως αν το συνεχίσουμε αυτό, ή λένε πολλοί μην το αφήνεις να κλαίει γιατί θα πάθει κύλι και πρέπει τα αγοράκια να τα φροντίζουμε και να τα κρατάμε αγκαλιά. Μέση λύση πρέπει να υπάρχει, εγώ θα έλεγα. Αυτό το θέμα της κύλης σε μια υποκατηγορία των παιδιών που έχουν στην ουσία ήδη τη βουβονοκύλη και δεν την έχουν εκδηλώσει ακόμη, ναι, το κλάμα θα είναι το εκλειπτικό το αίτιο. Δεν θα δημιουργήσει όμως την κατάσταση. Μάλιστα. Και να συνεχίσουμε με εσάς, κυρία Γραμματικού, σαν ΜΕΑ που είστε και βλέπετε τόσα πολλά μέσα στο μεευτήριο και από την εμπειρία σας. Οι μητέρες πρέπει να θυλάζουν τα μωρά τους. Τους κάνει καλό και τις μητέρες και τα μωρά αυτό?
Καταρχήν θα θέλω να αφαιρέσω το πρέπει. Δεν το χρησιμοποιούμε πλέον, γιατί με αυτόν τον τρόπο μπορεί να μεταφέρουμε ενοχές σε κάποιες γυναίκες που για κάποιο λόγο δεν θέλουν να θυλάσουν. Αυτό που θέλουμε να μεταφέρουμε στις μητέρες είναι γιατί είναι καλό να θυλάσουν. Γιατί είναι καλό. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, ώστε να έρχεται η κάθε μέλουσα μητέρα σε επαφή με τους επαγγελματίες υγείας μέσω των προγεννητικών μαθημάτων, ώστε να πάρει πληροφορίες για τα ωφέλη και τα πλεονεκτήματα του μητρικού θυλασμού. Δηλαδή το πόσο ωφελούνται και εκείνοι και το παιδί. Συγγνώμη, σας διακόψω. Πού γίνονται αυτά τα μαθήματα, περισσότερες πληροφορίες, γιατί πραγματικά οι μητέρες που φεύγουν από το νοσοκομείο, από την κλινική θα έλεγα, πολλές φορές ζητούν βοήθεια από τις ΜΕΣ εκεί την πρώτη εβδομάδα, να έρχονται να τις βοηθάνε ή κάποιο άλλο πρόσωπο να τις βοηθάει. Πού μπορούμε να μάθουμε τι γίνεται και με τι τρόπο? Εσείς μιλάτε για πληροφορίες γύρω από τα θέματα του θυλασμού μετά τον τοκετό. Μετά τον τοκετό. Τέτοιου είδους μαθήματα δεν γίνονται. Η όλη ενημέρωση γίνεται προγεννητικά. Για παράδειγμα, το Ιπποκράτιο Νοσοκομείο παρέχει δωρεάν μαθήματα. 8 μαθήματα που προετοιμάζει το ζευγάρι. Έρχονται και οι μπαμπάδες μαζί και ενημερώνονται και έτσι εκπαιδεύονται και οι δύο. Μάλιστα. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, γιατί όλες οι μελέτες παγκόσμια αποδεικνύουν ότι η ενημέρωση, η σωστή και έγκυρη ενημέρωση και η έγκαιρη ενημέρωση αυξάνει το ποσοστό θυλασμού μετά. Πολύ σημαντικό, αλλά εγώ πάλι επιμένω πώς γίνονται αυτά τα μαθήματα τότε. Δηλαδή, όταν μένει μια γυναίκα έγκυος στο πρώτο τρίμηνο, στο δεύτερο τρίμηνο. Τουλάχιστον για το δικό μας νοσοκομείο θα πρέπει να έρθει σε επαφή μαζί μας μέχρι την 25η εβδομάδα κύησης, ώστε να την εντάξουμε σε ένα γκρουπ, στο οποίο θα ειδοποιηθεί 15 μέρες πριν παρακολουθήσει το πρώτο μάθημα. Πολύ ωραίο αυτό, δεν το ξέραμε, γι' αυτό εγώ επέμενα περισσότερο να πάρουμε πληροφορίες και σε εσάς γιατρέ απευθύνομαι. Και είναι δωρεάν. Είναι δωρεάν, πολύ καλό αυτό. Κάθε γυναίκα η οποία αποφασίζει να θυλάσει, ας το πούμε έτσι, για να έχει αρκετό γάλα, πώς μια μητέρα η οποία έχει το βρέφος δίπλα της αισθάνεται ασφάλεια ότι έχει φάει το μωρό της, ότι έχει χορτάσει? Πώς τα καταφέρνουμε σε αυτό το θέμα? Λοιπόν, θα έλεγα ότι σχεδόν όλες οι γυναίκες, αφήνοντας στην άκρη ένα πολύ ελάχιστο ποσοστό που έχει να κάνει με την παθολογία και που το γνωρίζουμε ήδη από την αρχή, δηλαδή σε περιπτώσεις ιατρικές, οι γυναίκες παράγουν γάλα πολύ περισσότερο από όσο χρειάζεται για το παιδί τους. Θα έλεγα δηλαδή ότι θα μπορούσαν να θυλάσουν και περισσότερα από ένα παιδιά. Μάλιστα. Από ένα παιδί. Το θέμα είναι ότι οι γυναίκες οι οποίες δεν καταφέρουν να θυλάσουν και αποτυγχάνουν, οφείλεται σε λάθος οδηγίες και συμβουλές που έχουν λάβει μέσα από το μεευτήριο. Και στο ότι φεύγουν με ανεπαρκή παραγωγή γάλακτος ήδη κατά την έξοδο από το μεευτήριο. Είναι πολύ σημαντικό να κάνουν σωστή αρχή, γι' αυτό και λέμε ότι η ενημέρωση είναι πάρα πολύ σημαντική. Και να επιμένουν ίσως, γιατί τι από εκεί τι πρέπει να κάνουν τις πρώτες μέρες. Το παιχνίδι χάνεται ή κερδίζεται τις πρώτες μέρες, και αν τέλος πάντων για κάποιο λόγο κάτι δεν πάει καλά, αν δεν έχουν ένα σωστό σύμβουλο να τους καθοδηγήσει από εκεί και πέρα ώστε να αντιμετωπίσουν τα προβλήματα που έχουν προκύψει, ο θυλασμός έχει χαθεί. Έχει χαθεί και σίγουρα έχει χαθεί και από τη μητέρα μια εμπειρία. Ακριβώς. Είναι μια εμπειρία αυτό. Και τα θύλαστρα και όλα αυτά που βγάζουν το γάλα της μητέρας, πώς φυλάσσεται το γάλα, λίγο και σε αυτό να αναφερθούμε, γιατί νομίζω είναι και αυτές κάποιες συμβουλές. Δεν ξέρω αν θέλετε να συμμετέχετε και ίδιο σε αυτό. Γενικά αυτό είναι ένα ζήτημα, αρχικά το αντιμετωπίζουμε στην μονάδα εντατικής νοσηλείας, επειδή υπάρχει μακρόχρονη νοσηλεία στα νεογνά. Μερικές φορές το θύλαστρο είναι αναγκαιότητα. Οπότε μπορεί στην ουσία να κρατήσουμε την παραγωγή γάλακτος με αυτόν τον τρόπο. Σε αυτές τις συνθήκες είναι απαραίτητο, χρειάζεται ειδικά θύλαστρα νοσοκομιακού επίπεδου, συγκεκριμένο πρόγραμμα άντλησης για να μπορέσουμε να εγκαταστήσουμε την παραγωγή γάλακτος. Είναι ένα ολόκληρο κεφάλαιο για να μπορέσουμε να δώσουμε μητρικό γάλα στα νεογνά που νοσηλεύονται στις μονάδες. Τα θύλαστρα μετά επικουρικά σαν εργαλεία σε μια μητέρα που θέλει να εργαστεί, θέλει εκεί θα κατέληγα και εγώ, ναι. Εκεί που θα κάνει περιστασιακά μια άντληση, υπάρχουν βέβαια και άλλες λύσεις για τη μητέρα που εργάζεται, όπως για παράδειγμα να αλλάξει το πρόγραμμα του νεογνού, ενώ να φροντίσει τις ώρες που θα λείπει από το σπίτι η μητέρα, να προγραμματίσει αντίστροφα το παιδάκι από αυτά που είπαμε,
Και αν είναι να λείψει ένα 8ωρο το πρωί, να έχει φροντίσει μέχρι τον πρώτο-δεύτερο μήνα να είναι το 8ωρο που θα μάθει το παιδί ότι κοιμάται εκείνες τις ώρες και να σηκώνεται πολύ λιγότερες φορές. Αυτό είναι πολύ έξυπνο. Ναι, κουραστικό βέβαια για τους γονείς, αλλά εξασφαλίζει το θυλασμό με αυτόν τον τρόπο. Κάνουμε τη νύχτα μέρα. Το γάλα της μητέρας μπαίνει στο ψυγείο. Βεβαίως. Δηλαδή κάτι που μπορεί μια μητέρα να αντλήσει την ποσότητα κάποιας συγκεκριμένης ώρας που θα θύλαζε το μωρό, να το κρατήσει στο ψυγείο και να το δώσει έστω και με μπιμπερό. Δηλαδή κακομαθαίνει το μωρό αν το πάρει με μπιμπερό με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή μπαίνει σε άλλη διαδικασία. Δεν το προτιμάμε το μπιμπερό σαν λύση. Ακόμη και τα ειδικά τα μπιμπερό. Υπάρχουν λύσεις με κουταλάκι, με ποτηράκι. Υπάρχουν διάφορες τεχνικές άλλες να δώσουμε γιατί δημιουργείται σύγχυση στο μωρό. Τι να κάνει και έχει διαφορετική αίσθηση του από πού παίρνει το γάλα. Γενικά δεν προτιμάμε δηλαδή την πιπίλα με οποιοδήποτε τρόπο. Το γάλα όμως μπορεί να μείνει κάλλιστα στο ψυγείο σε ένα υγιές νεογνώ τελειόμενο 5 με 8 ημέρες στο ψυγείο. Αλλά αυτό που πρέπει να προσθέσουμε είναι όταν λέμε στο ψυγείο πρέπει να έχει συγκεκριμένη θέση. Δηλαδή το βάζουμε στην πόρτα του ψυγείου, το βάζουμε σε ένα μέρος προφυλαγμένο. Γνωρίζουμε ότι το ψυγείο κρατάει μια σωστή θερμοκρασία ψήξης. Τώρα οι 5 με 8 ημέρες θα καλύψουν οποιαδήποτε μητέρα εργάζεται και δεν υπάρχει άλλου είδους πρόβλημα. Για την κατάψυξη νομίζω ότι δεν αφορά γενικά τις μανούδες, αλλά εκεί πηγαίνουμε στο τρίμηνο, τουλάχιστον τρίμηνο και πάνω. Και κάτι άλλο που θα ήθελα να ρωτήσω είναι ότι ποια είναι η συγκεκριμένη θερμοκρασία από αυτό το γάλα το οποίο βρίσκεται ήδη στο ψυγείο για να επανέλθει μέχρι τη στιγμή που το μωρό θα το πάρει με μπιμπερό. Δηλαδή δέχονται μεγάλες θερμοκρασίες στο στόμα τους τα μωράκια ή χλιαρό και μάλιστα μερικά τελειόμενα νεογνά μπορούν να το δεχτούν και το προτιμούν και δροσερό, ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνες. Βέβαια το γάλα δεν το βράζουμε εννοείται, το ζεσταίνουμε ήπια σε μπεν μαρί γιατί δεν θέλουμε να καταστρέψουμε τις ιδιότητες που έχει και τις βιταμίνες. Και συνεχίζω με εσάς κυρία Γραμματικούς, πόσο πρέπει να θυλάσει ένα μωρό, για πόσο χρονικό διάστημα. Και μια μητέρα μπορεί να το έχει αυτό και της γίνεται συνήθεια κάποια στιγμή τελικά. Δεν είναι θέμα συνήθειας, είναι τις κατευθυντήριες οδηγίες που έχουμε ότι τι είναι καλύτερο. Οι πρώτοι 6 μήνες αποκλειστικού θυλασμού είναι απαραίτητοι. Η εισαγωγή των στερεών τροφών ξεκινούν μετά τον 6ο μήνα, μετά το τέλος του 6ου μήνα και ο θυλασμός συνεχίζεται. Δηλαδή το νεογνώ, το παιδί αργότερα που μεγαλώνει συνεχίζει να θυλάζει για όσο θέλει. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας συνιστά ότι το ελάχιστο είναι τα 2 έτη και η Αμερικάνικη Παιδιατρική Εταιρεία λέει το 1 έτος. Ο θυλασμός δεν πρέπει να γίνεται καταναγκαστικά. Αν ένας από τους δύο δεν θέλει να συνεχίσει, θα πρέπει να διακόπτεται. Ναι. Και μετά σταδιακά μπαίνει το μπιμπερό, το οποίο πρέπει να έχει ανάλογη. Όχι. Δεν θέλουμε να συστήσουμε το μπιμπερό, γιατί υπάρχουν αναφορές από expert στο εξωτερικό παιδοδοντιάτρους ότι γενικά η τεχνητή θηλή μπορεί να επηρεάσει τη φυσιολογική ανάπτυξη του προσώπου. Όπως και η πιπίλα. Της υπερόας, της στοματικής κοιλότητας κλπ. Και να δημιουργήσει τέλος πάντων μελλοντικά προβλήματα. Αυτό που πρέπει να συστήνουμε στις μητέρες και μετά τον 6ο μήνα, όταν έχουμε την εισαγωγή των πόσιμων, δηλαδή το να πιει νερό, το να πιει χυμό. Τσάι. Και το τσάι. Μετά το εξάμηνο. Είναι να χρησιμοποιούμε αυτό που είπε και ο κύριος Μαυρίδης, δηλαδή ποτηράκι ή αν μπορεί να χρησιμοποιήσει καλαμάκι. Καλαμάκι. Βεβαίως. Όχι όμως μπιμπερό. Όχι όμως μπιμπερό, κατηγορηματική επομένως. Γιατί έχει και μεγάλη διαδικασία, η αποστήρωση. Δεν χρειάζεται. Το πλύσιμο, όλα αυτά είναι μεγάλες διαδικασίες και χρονοβόρες. Να τονίσουμε ότι και στα τελειόμηνα δεν χρειάζεται αποστήρωση. Να πούμε ότι στα τελειόμηνα υγιή. Δεν χρειάζεται. Δεν είναι εντελώς απαραίτητη σαν διαδικασία. Είναι δηλαδή εφόσον στη θεωρητική. Στην πράξη, αν έπαιρναν το γάλα από το μαστό, δεν είναι αποστηρωμένος ο μαστός. Δεν είναι. Δεν έχει παθογόνα μικρόβια στην προκειμένη. Η συστάση σας είναι να εφόσον μην χρησιμοποιούμε στο θυλασμό, χρειαζόμαστε πολύ καλό πλήσιμο χεριών για τις λιμόξεις. Και τις θέλεις τις μητέρες, ίσως ένα πέρασμα με χαμομήλι, τι συστήνουν οι γιατροί ίσως. Για το στήθος. Για το στήθος. Δεν το πλένουμε το στήθος. Τίποτα. Το ημερήσιο μπάνιο της γυναίκας είναι αρκετό. Από εκεί και πέρα, αν θέλει, μπορεί να χρησιμοποιεί λίγο γάλα γύρω από την περιοχή. 1-2 σταγόνες, επάλυψη γύρω από το γάλα της. Τα φυμάτια του Μοντγκόμερι, αυτά τα εξογκωματάκια, να το πω έτσι πολύ απλά, γύρω από την άλο, αυτό το σκούρο στεφάνι γύρω από τη θηλή, παράγουν στην ουσία φυσικές αντισηπτικές Μας λέτε ουσίες, πολύ ωραία πράγματα. Οπότε δεν χρειάζεται απολύτως τίποτα. Αυτό επίσης που ήθελα λίγο να συμπληρώσουμε, να επανέλθω λίγο για την αποστήρωση που είπαμε. Στα υγιή τελειόμηνα δεν χρειάζεται αποστήρωση, εφόσον σητίζονται με αποκλειστικό μητρικό θυλασμό.
θα μπορούσε η μητέρα να χρησιμοποιεί όλα τα αναλώσιμα που χρησιμοποιεί, δηλαδή την αντλία, ίσως μπουκάλια, ίσως δοχέι, οτιδήποτε, στο πλυντήριο πιάτων, αν υπάρχει. Το dishwasher δηλαδή μας λύνει το πρόβλημά μας. Και το microwave απαγορευμένο, θα έλεγα. Για να τα ακούει ο κόσμος αυτά και να καταλαβαίνει μερικά πράγματα. Εγώ θέλω να επανέλθουμε σχετικά με το θέμα του λόξιγκα. Εκεί είναι πολύ τραγικά τα πράγματα και οι μητέρες τρομάζουν. Δεν είναι τίποτα ιδιαίτερο, είναι ερεθισμός του διαφράγματος που δημιουργεί μια απότομη σύσπαση. Δεν παθαίνουν τίποτα τα νεογνά από αυτό. Δεν χρειάζεται να τα δώσουν λεμόνι. Όμως, ναι, δεν χρειάζεται να δώσουν λεμόνι που συνηθίζεται και το ρωτάνε. Είναι σπεριδοειδές, δεν επιτρέπεται στο δεύτερο και στον τρίτο μήνα. Η υπομονή θέλει, ίσως είναι ένδειξη ότι γέμισε και το στομαχάκι του νεογνού και προκαλεί ερεθισμό του διαφράγματος. Δεν είναι απαραίτητος κακό. Το ότι βγάζουν τα μωρά το γαλατάκι, το περίσσιο, θα λέγαμε, όταν τα χτυπάμε στην πλάτη, όταν κάνουν κάποιες κινήσεις, είναι φυσιολογικό. Είναι θέμα ανατομικής κατασκευής, ανοριμότητας των νεογνών και γενικά της ξαπλωτής θέσης, της ύπτιας θέσης τις περισσότερες ώρες της ημέρας. Είναι φυσιολογικό μέχρι τον 6ο μήνα να βγάζουν, να κάνουν αυτό που λέμε αναγωγές. Δεν είναι έμετοι, δεν πετάγεται το γάλα με δύναμη, δεν το έχουμε σε κάθε γεύμα. Εμφανίζονται σε νεογνά τα οποία είναι σε καλή κατάσταση. Γενικά δεν θα πρέπει να μας ανησυχούν, λερώνουν. Απλά αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτά πρέπει και τη θέση του μωρού. Όταν κοιμάται, τι να επιλέξουμε, αφού έχει φάει και μετά. Πρέπει απαραίτητα να βγάλει τον περίσσιο αέρα από το στομαχάκι του και να μην ανησυχούμε αν δεν το βγάλει. Γιατί πολλές φορές μπορεί να συμβεί να μην βγει ο αέρας και να το βάλουμε να ξαπλώσει. Σε τι θέση πρέπει να είναι το μωρό? Τα θυλάζοντα νεογνά κατά κανόνα δεν έχουν αέρα, όσο και να προσπαθούμε μπορεί να μοιρευτούν. Μπορεί να μην πετύχουμε ρίγη. Στην ουσία θα κάνουμε την προσπάθεια μετά από κάθε σύντηση. Από εκεί και πέρα τα νεογνά κοιμούνται ανάσκελα, ύπτια, γενικά και τα μικρά βρέφη. Είναι ξεκαθαρισμένο αυτό. Δεν χρησιμοποιούμε σφινάκια ή οτιδήποτε άλλο για να το έχουμε το νεογνώ στο πλάι. Γενικά περιορίζουν την κίνηση. Η θέση που συνιστάται είναι ύπτια, εκτός και αν υπάρχουν ειδικές οδηγίες σε περίπτωση που υπάρχει πρόβλημα με τη γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση. Γενικά όμως είναι ύπτια η θέση, είναι ξεκάθαρο αυτό. Σχετικά με τον ίκταρο, θα μπορούσαμε να πούμε 2-3 πράγματα πότε πρέπει να ανησυχούμε? Μάλιστα. Ο ίκταρος είναι υπερχολερυθρινεμία. Γενικά είναι κάτι το οποίο μπορεί να απασχολήσει όσο το νεογνώ νοσηλεύεται και θα αντιμετωπιστεί αναλόγως εφόσον παρακολουθείτε. Συμβαίνει στο 70% των φυσιολογικών νεογνών, δηλαδή είναι μια κατάσταση φυσιολογική. Δεν πρέπει να ανησυχεί ιδιαίτερα τους γονείς. Ανάλογα με το με τι τιμή θα βγουν από το μεευτήριο και τι έλεγχος έχει γίνει και αν χρειάστηκε αντιμετώπιση, παίρνουν κάποιες οδηγίες, πιθανότατα να προσέλθουν ξανά για επανεκτίμηση. Η επανεκτίμηση, θέλω να πω, μπορεί να γίνει και ανέμακτα, μπορεί να γίνει και διαδερμικά. Εξωτερική δηλαδή. Ακριβώς με ένα μηχάνημα το οποίο πολύ απλά έρχεται σε επαφή με το δερματάκι του νεογνού. Προσδιορίζουμε την τιμή το ίδιο αξιόπιστα με το να γίνει με αιματηρά. Λοιπόν, παίρνουν οδηγίες οι γονείς για το πώς θα συμπεριφερθούν, για το πότε θα προσέλθουν ξανά με τον νεογνώ για επανεκτίμηση και γενικά κάποιες οδηγίες για το πώς πρέπει να κινηθούν, πώς θα αξιολογήσουν τον ίκταρο. Ο ίκταρος φεύγει από τα ποδαράκια προς το κεφαλάκι. Δηλαδή ανεβαίνει προς τα πάνω. Ανεβαίνει προς τα πάνω. Ναι. Στην ουσία, όταν θα φύγει το νεογνώ, θα είναι περίπου στον ομφαλό του. Το πολύ δηλαδή μέχρι εκείνο το σημείο, θα είναι άσπρες οι παλάμες του νεογνού και τα πελματάκια του, δεν θα έχει φτάσει μέχρι εκεί. Και αυτό που θα πρέπει να ανησυχήσει τους γονείς είναι αν δουν να κυτρινίζει περισσότερο το παιδί. Αυτό είναι και το χρυσί που λένε μερικοί παλιοί ότι είναι η χρυσή. Λογικά, υπερχολερυθρινεμία. Βέβαια έχει άλλες κατηγορίες. Αυτό που περιέγραφαν ήταν στην ουσία σε ενήλικες, πιθανότατα σχετιζόταν με υπατήτηδα. Άλλο είναι εκείνο. Το σύμπτωμα είναι το ίδιο, η κατάσταση όμως. Και να μην τα μπερδεύουμε, γιατί η υπατήτηδα μπορεί να έχει κάποιο τέτοιο. Το σύμπτωμα είναι αυτό, η υπερχολερυθρινεμία είναι ο ίκτερος, η υποκείμενη κατάσταση μπορεί να είναι πολλαπλή. Συνήθως ο ίκτερος είναι φυσιολογικός, αν έχει ανιχνευτεί κάτι θα ενημερωθούν οι γονείς στο μεευτήριο. Από εκεί και πέρα, αν ο ίκτερος επανέλθει και κυτρινίσει περισσότερο το παιδί, θα υποψιαστούμε κάποιο παθολογικό αίτιο. Συμβαίνουν. Επίσκεψη στο γιατρό. Ακριβώς. Δεν είναι κάτι που θα εκτιμήσουν, θα αξιολογήσουν οι γονείς. Ό,τι τους ανησυχήσει ενημερώνουν τον παιδίατρο. Και το δεύτερο που πρέπει, δηλαδή η επανεμφάνιση είναι ένα σημείο κινδύνου που πρέπει να τους ανησυχήσει, αν κυτρινίσει περισσότερο το παιδί από ότι όταν έφυγε από ασφαλές ιατρικό περιβάλλον. Και το δεύτερο, η παράταση μετά τις 3 εβδομάδες. Και αυτό εκεί είναι επικίνδυνο. Ναι, έχει τη σημασία του και θέλει μια διερεύνηση σε συνεννόηση με τον παιδίατρο. Θα ήθελα να έρθω σε εσάς και να ρωτήσω σχετικά με το πότε επιστρέφει το παιδί στο δωμάτιό του και έχει σχέση με το θυλασμό αυτό.
Εδώ δεν θα πω ευχάριστα πράγματα, γιατί ο θυλασμός απαιτεί η μητέρα και το παιδί να είναι μαζί. Άμεση επαφή να έχουν. Εάν, από ό,τι αναφέρεται τουλάχιστον, αποχωριστεί η μητέρα το παιδί, μεταφερθεί δηλαδή σε άλλο χώρο, ο κόπος αυτός της μητέρας στη διάρκεια της νύχτας να σηκώνεται για να πάει να θυλάσει είναι λόγος διακοπής του θυλασμού. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα είναι θέμα των συντρόφων, δηλαδή του ζευγαριού, το να αποφασίσει το πώς θέλει, αν θέλει ή δεν θέλει το μωρό στον ίδιο χώρο. Πολύ ωραία όλα αυτά που είπαμε, ευχάριστα θα έλεγα, χρήσιμες οι συμβουλές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε. Για το τέλος έκλεισα την εκπομπή αυτή και θεώρησα καλό να έχουμε ένα πολύ όμορφο βιντεάκι το οποίο αφορά μωράκια με μουσική Μότσαρτ. Στο σημείο αυτό θα σας καληνυχτήσουμε, θα χαιρετήσω και πάλι τους καλεσμένους μας, να είστε καλά και μια επόμενη συνάντηση με ένα επόμενο θέμα πάλι για νεογνά θα είσαστε μαζί μας. Κλείνουμε και τη σημερινή εκπομπή, σας ευχόμαστε ένα καλό βράδυ, γεια σας. Αμέλεια προσφέρει απλές και φυσικές λύσεις για την βελτίωση της υγείας και της ομορφιάς. ΚΕΑΣ Ξινή. Σπούδασε την ομορφιά. Εξειδικευμένα προγράμματα αισθητικής, κομμωτικής, μακιγιάζ, μανικιούρ πεντικιούρ, τατουάζ, μασάζ. Το Ρόδο και το Μύρο. Ο χώρος που η ομορφιά συναντά την τελειότητα. Αρώματα, μακιγιάζ, καλλυντικά. Επισκεφτείτε μας Ιουστινιανού 15 Θεσσαλονίκη.